Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα live 2 ώρο παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 και τα δύο κανάλια πρέπει να είσαι, είπαμε, άνω των 18 και γίνονται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους τα βίντεο και τα live. Λοιπόν, πάμε να δούμε σήμερα ποια ιστορία θα βγει. Για να δούμε ποια ιστορία θα βγει σήμερα, ποιο θέμα. Λοιπόν, αλλαγές, κάρτα του θανάτου, εξελίξεις, κλείνεται κύκλο, μεγάλο κύκλο. Εδώ θέλετε να αφήσετε πράγματα στο παρελθόν, τα οποία τώρα θα δούμε τι είναι και τι ακριβώς αλλάζει. Πάντως έρχονται μεγάλες αλλαγές, αναγέννηση, αλλάζουν πράγματα τα οποία θέλετε δεν θέλετε θα αλλάξουν. Ας ελπίσουμε να είναι για το καλό. Με τον τροχό φυσικά γυρίζουν τα πράγματα. Αλλιώς με τους 9 ράδους δείχνει ότι είστε σε μια φάση που προσπαθείτε να προστατεύσετε τον εαυτό σας. Με τα 5 ξύφη αυτή τη στιγμή είστε σε μια φάση, πηγαίνετε σε ένα καινούριο κύκλο, ξεκαθαρίζοντας τους εχθρούς, ποιοι είναι οι εχθροί σας και θα τους δείτε κατάματα, δηλαδή θα τους αντιμετωπίσετε κατά μία έννοια και επίσης θα δείτε ότι είχατε δίκιο τόσο καιρό που υπήρχε μία αμφισβήτηση από εσάς. Εδώ δείχνει λοιπόν ότι θα αμυνθείτε και θα προστατευτείτε από άτομα τα οποία μπορεί στο παρελθόν να σας πήγαινε το μυαλό ότι κάτι κακό θέλουν να μου κάνουν, αλλά τώρα θα δείξουν το πραγματικό τους εαυτό. Ρόδα είναι και γυρίζει λοιπόν, τροχός, γυρίζουν, έρχονται τα πάνω κάτω στη ζωή σας και στη ζωή των ανθρώπων που σας έκαναν κακό. Άρα ήρθε η ώρα να κλείσετε τους λογαριασμούς σας, θα πω εγώ. Και πάμε να δούμε τι θα γίνει και πώς θα γίνει όλο αυτό. Λοιπόν, περίμενε, δώσ' μου ένα δευτερόλεπτο να κάνω χώρο. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, για να δούμε. 7 ράβδι, έχετε μάθει στη ζωή σας να παλεύετε, δεν το έχετε βάλει ποτέ κάτω και αυτός ο τύπος, η τύπισσα εδώ, όταν παλεύει φυσικά και θα κερδίσει. Εντάξει, μπορεί να κουραστήκατε, οι μάχες ήταν οδυνηρές άλλες φορές ήταν δυνατές, δηλαδή είχατε σκαβανεβάσματα σε αυτή τη δοκιμασία, όμως ήρθε η ώρα, λέει, να νικήσετε με τα 7 ξύφη έναν κλέφτη, κάποιον που έκλεψε ενέργεια από εσάς, έναν τύπο που έφυγε εδώ με έναν περίεργο τρόπο, σαν τον κλέφτη που λέμε στην κυριολεξία. 7 ξύφη δείχνει ότι είναι παραπάνω από ένα άτομο που σας έχουν κάνει ζημιά. Και το άτομο αυτό που ονομάζουμε εμείς ως κλέφτη εδώ με τα 7 ξύφη δείχνει ότι προβληματίζεται πάρα πολύ και ντρέπεται για ό,τι έχει κάνει. Με τα 10 κύπελα λοιπόν εδώ έρχεται μια ολοκλήρωση σε κάτι που εσείς επιθυμείτε. Μέσα δίνετε μια μάχη. Δίνετε μια μάχη με τον κλέφτη, με τον άνθρωπο που έφυγε από τη ζωή σας. Τώρα λοιπόν όμως μας βγάζει τα 10 κύπελα, σημαίνει ότι έρχεται μία ολοκλήρωση σε αυτή την ιστορία. Για να δούμε. Με τον άσο των κυπέλων έχουμε επικοινωνίες, τις οποίες εδώ είναι επικοινωνίες αγάπης, άρα θα δεχτείτε μηνύματα, τηλέφωνα, ό,τι έχει να κάνει με επικοινωνία τέλος πάντων και mail και οτιδήποτε. Μία ενέργεια αγάπης εδώ, για να δούμε. Μάλιστα, γιατί λέει ότι ναι μεν θυσιαστήκατε για όλη αυτή την ιστορία που ζήσατε, αλλά ήρθε η ώρα να πάρετε κάποιο δώρο. Η αλήθεια είναι ότι εδώ προσπαθείτε να ξεκρεμαστείτε, προσπαθείτε να βρείτε δυνάμεις ώστε να ξεμπλεχτείτε από τα λάθος καρμικά ή από τις λάθος καρμικές καταστάσεις. Δείχνει ότι σιγά σιγά θα τα καταφέρατε, σας πήρε λίγο χρόνο για να φέρετε ισορροπία, να βρείτε τι είναι όλο αυτό, να ψάξετε μέσα σας, έξω σας, να ψάξετε την ιστορία τέλος πάντων από πού αρχίζει και πού τελειώνει, γιατί τώρα το που τελειώνει θα το δούμε, από πού αρχίζει τουλάχιστον, γιατί βλέπουμε όπως είπαμε λίγο πριν
αρκετά άτομα. 7 ράβδι, 7 ξύφοι. Δεν είναι ένα και δύο τα πρόσωπα που σας έχουν πληγώσει εδώ. Και εσείς όλα τα έχετε κάνει στο όνομα της αγάπης, θυσιάσατε τον εαυτό σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε το άτομο που μας ενδιαφέρει. Μας βγαίνει ότι σας βλέπει αυτή τη στιγμή τουλάχιστον ή θα σας δει. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι θα σας δει. Είστε δυνατές, δυνατοί, αλλά με τη Βασίλισσα των Ράβδων αρχίζετε και ανακαλύπτετε τις ικανότητές σας σιγά σιγά μέσα από τις μάχες. Αρχίζετε να αντιλαμβάνεστε πόσο ισχυροί είστε. Γιατί ειδικά στην αρχή δεν νομίζω να ήσασταν σε τόσο δυνατή θέση. Εδώ λοιπόν σιγά σιγά μπαίνετε στη διαδικασία να ανακαλύψετε λοιπόν τις ικανότητές σας, να δυναμώσετε και πολύ καλά κάνετε. Και με τον υπότι των ξυφών, εδώ συγγνώμη, των υπότι των ράβδων, δείχνει εδώ λοιπόν ότι, πώς το λένε, θα κάνετε ένα ξεκαθάρισμα τύπου, αλλά αυτός ο άνθρωπος θέλει, όπως βλέπεις, έχει βάλει την πανοπλία να παλέψει για σένα, να σε διεκδικήσει. Και μάλιστα πολύ παθιασμένα, γιατί εδώ μιλάμε Βασίλισσα Ράβδων, υπότις Ράβδων, μιλάμε για τρομερό πάθος. Έχει βγει τελευταία πάρα πολύ έντονα αυτή η ενέργεια του πάθους. Παθιασμένες καταστάσεις λοιπόν έρχονται στη ζωή σας, κάτι που σας λείπει εδώ και καιρό. Άμα σκεφτώ ότι τον πόνο που έχετε τραβήξει, τις μάχες που έχετε δώσει, μόνο το πάθος έλειπε. Σας έλειπε, αλλά εδώ πέρα δείχνει ότι ξεκινάει μια επικοινωνία, μια διεκδίκηση με τρομερή δυναμική. Αυτός ο άνθρωπος δεν θα το βάλει κάτω εάν δεν σε κατακτήσει. Μάλιστα. Και με τον Βασίλη Σαράδων, βασιλιά Σαράδων, δείχνει ξεκάθαρα εδώ ότι πρόκειται για ένα εξαιρετικά καρμικό ζευγάρι, ένα ζευγάρι με έντονες ηγητικές θέσεις και οι δύο, ένα ζευγάρι που ο εγωισμός σας και η περηφάνεια σας, ας πούμε, είναι πάρα πολύ ισχυρές και πραγματικά εσείς θέλετε αυτός ο άνθρωπος να σας κατακτήσει και θα το φτάσετε μέχρι στο τέρμα και καλά θα κάνετε εδώ. Άρα το βλέπουμε όριμο αυτό το άτομο, έχει οριμάσει και όχι μόνο έχει οριμάσει, έχει ομορφύνει κιόλας. Θα μου πεις, μεγαλώνει, οριμάζει και ομορφαίνει, ναι θα σου πω. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Είναι κάποιοι άνθρωποι που όσο μεγαλώνουν ομορφαίνουν πραγματικά, ίσως τα γκρίζα μαλλιά ή τέλος πάντων, τους δίνει άλλη ενέργεια. Γενικά μας δείχνει ότι θα έρθει λίγο πιο σουλουπωμένος, πιο όμορφος, πιο κατακτητής. Είναι όμως και λίγο θεατρίνος αυτός. Επίσης θέλω να προσέξεις λίγο το δάσος, μη μου το χάσεις το δάσος και επειδή έχει καλό μπλα μπλα αυτός εδώ πέρα, πρόσεξε μη σε πείσει, ξέρεις, να είναι λίγο ξεκάθαρα τα πράγματα. Δεν μου λέει κάτι περίεργο, απλά έχω τα 7 ξύφη στο παρελθόν που μας την έκανε στο παρελθόν αυτός ο τύπος, οπότε ξέρεις, έχει λίγο το νου σου, γιατί είναι και λίγο, ξέρεις, παίζει το μάτι του. Έχει και κάτι τέτοιο, οπότε θέλουμε λίγο να είναι ξεκάθαρο αυτό το άτομο απέναντί σου. Βέβαια από ό,τι βλέπω έρχεται για ολοκλήρωση εδώ, η καρμική σας σχέση να έρθει να ολοκληρωθεί, δηλαδή να πάει σε ένα άλλο επίπεδο, εννοείται πιο καλό με τον άσο των κυπέλων. Είπαμε αρκετά θυσιαστήκατε για αυτή την ιστορία, αλλά αυτός ο τύπος εμένα πάντα μου δημιουργεί μια ανασφάλεια, τύπου ανασφάλεια. Θέλει λίγο να έχει στο νου σου που λένε. Έρχεται λοιπόν να σε κατακτήσει, με τα 10 πεντάκτηνα θέλει να σου δώσει σταθερότητα, άρα το παίρνω πίσω αυτό που είπα να προσέξεις, γιατί με τα 10 πεντάκτηνα θέλει να σε κάνει να νιώσεις ασφαλής, κάτι που στο παρελθόν, δεν νομίζω. Σταθερότητα, ολοκλήρωση, οικογένεια, 10 κύπελα, 10 πεντάκτηνα, τελευταία πολλά δεκάρια βγαίνουν, ευτυχώς είναι τα καλά δεκάρια. Εδώ αυτός ο τύπος μας δείχνει ότι έχει δική του εργασία, δουλεύει για το κράτος, είναι μέσα στα κοινωνικά θέματα, μπορεί να είναι και πολιτικός, μπορεί να είναι τοπικά πολιτικός ή να ασχολείται με τα κοινά. Βέβαια δείχνει ότι του αρέσει πάρα πολύ η φήμη και έχει καλή φήμη, δηλαδή προσπαθεί πάρα πολύ για τη φήμη του αυτό το άτομο, κάνει τα πάντα ρε παιδί μου, κατάλαβες, και εσύ από την άλλη, δεν μπορώ να πω και εσύ σαν Βασιλίσσα Ράβδων.
ό,τι ζώδιο και να είστε, ό,τι ζώδιο και να είναι και το άλλο άτομο, κάπου έχετε λιοντάρι ή ζώδιο φωτιάς, κρυό, λέον, τοξότη μέσα στο χάρτη σας. Οπότε γι' αυτό σου λέω, αυτό αντιπροσωπεύει όλα τα ζώδια. Όλους σας, συγγνώμη. Στο χάρτη μας λίγο πολύ όλοι έχουμε από ένα ζώδιο, εντάξει. Τέλος πάντων, με τα 15 άκτινα εγώ βλέπω ότι εστιάζει πάρα πολύ να προστατεύσει τη σχέση αυτό το άτομο και να την προστατεύσει με πολύ σταθερότητα. Βέβαια εσύ τώρα πια δεν δέχεσαι και κάτι λιγότερο και πάρα πολύ καλά κάνεις. Νέα πεντάκτηνα, γιατί έχεις εκπαιδεύσει τον εαυτό σου πια στο να μην θυσιάζεται, αλλά αυτό το αφήνεις στο παρελθόν. Όταν λέμε έχεις εκπαιδεύσει τον εαυτό σου, μπορεί να είσαι εκπαιδευτής, εκπαιδεύτρια, να είσαι καθηγητής, καθηγήτρια. Τώρα τα επαγγέλματα της γης όλα, νομίσματα, ό,τι έχει με όλα, θέματα ομορφιάς, όλα τα επαγγέλματα. Στην ουσία όμως αυτή η κυρία εδώ εκπαιδεύεται για να εκπαιδεύσει και άρα έχεις εκπαιδευτεί εσύ στο παρελθόν με όλα αυτά που γίνανε για να εκπαιδεύσεις και αυτόν τον άνθρωπο και την ζωή σας και την ενέργεια, δηλαδή θα δώσεις βοήθεια και σε άλλο κόσμο δηλαδή, μέσα από όλα αυτά που έχεις μάθει. Αρχίζεις και εστιάζεις τα επαγγελματικά σου, σου το λέω πάντα και ευτυχώς πάρα πολύ με έχετε ακούσει και εστιάσατε εκεί και έτσι αρχίσατε να δυναμώνετε. Και επίσης δείχνει με τα 9 πεντάκτηνα ότι κάτι συγκλονιστικό θα συμβεί στη ζωή σου στα οικονομικά. Κάτι άλλο που θέλω να σου πω εδώ με τα 10 πεντάκτηνα και τα 9 πεντάκτηνα είναι κάτι που θα ασχοληθείς με σπίτι, γη ή θα πάρεις κάποιο σπίτι έστω και κληρονομιά, γιατί τα δεκάρια μιλούν για κληρονομιά από έναν αρκετά μεγάλης ηλικίας άνθρωπο, γονιό, θείο, ξέρεις τέτοια πράγματα. Έρχεται στα χέρια σου μια οικονομική σταθερότητα, πάρα πολύ ωραία. Και με τους 6 ράβους φυσικά έρχεται μια απίστευτη νίκη. Είπαμε πάλευες με τους 7 ράβδους να δυναμώσεις αρχικά για να έρθει η νίκη που είπαμε θα την μοιραστείς με πολύ κόσμο. Τι άλλο έρχεται? Με τα 7 πεντάκτηνα έχεις κάνει πάρα πολλή δουλειά, φτάνει λίγο, ξεκουράσου εσύ, πρέπει τώρα το άλλο άτομο να πάρει την κατάσταση στα χέρια του, χέρια της, γιατί το άνοιγμα είναι γενικό. Εσύ λοιπόν έβαλες τον σπόρο και τώρα ήρθε η ώρα να κάνει, είπαμε, ο υπότης σου την κίνηση για σένα. Με την εγκράτη εδώ χρειάστηκε να θεραπεύσετε και οι δυο σας πάρα πολλά ζητήματα. Είπαμε με τον κρεμασμένο έχετε πάρα πολλές πληγές από το παρελθόν, οπότε χρειάστηκε να το θεραπεύσετε. Έρχεται μια όμως απόλυτη ισορροπία. 10 κύπελα, ο βασιλιάς των ράβδων και η εγκράτεια δείχνει μια ισορροπία, ότι αυτό το άτομο έρχεται σε μια ενέργεια ότι ξέρει τι του γίνεται, ξέρει τι θέλει. Με τον ακόλουθο των ράβδων έρχεται, είπαμε, να ολοκληρώσει κάτι που έμεινε στη μέση, γιατί εδώ δεν ξέρω, για κάποιους μπορεί να έχετε λίγη διαφορά ηλικίας, να είναι μικρότερο αυτό το άτομο και γι' αυτό να ήταν και τόσο ανασφαλή, τόσο ανώριμο και ένα άτομο που ενθουσιαζόταν πάρα πολύ εύκολα, αλλά βαριόταν και πάρα πολύ εύκολα, έτσι αυτοί έτσι λειτουργούν. Τώρα λοιπόν όμως όσο δυναμώνεις εσύ, τόσο αυτό το άτομο θέλει να κάνει έναν κύκλο και να έρθει να ολοκληρώσει τις ενέργειές σας, γιατί βγήκε ένα άσχημο δεκάρι, γιατί δεν αντέχει άλλο πια αυτό το άτομο το χωρισμό σας. Και εσύ είπαμε ότι είσαι σε μια φάση που θα προστατεύσεις απόλυτα τον εαυτό σου και πάρα πολύ καλά θα κάνεις. Για πάμε να δούμε λοιπόν τώρα κάποιες πληροφορίες περαιτέρω. Για να δούμε εδώ πέρα τι θα δούμε. Περίμενε. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν στο βασιλιά των ράβδων τι θέλει να μας πει αυτός. Είπαμε ότι έρχεται για ολοκλήρωση, έρχεται να σε κατακτήσει,
παθιασμένα, πάρα πολύ παθιασμένα. Η αλήθεια είναι, ένας άντρας σαν τον κλέφτη, που είπαμε ο κλέφτης πάντα μας λέει ότι υπάρχει ένα τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας, έφυγε για τρίτο πρόσωπο και με αυτά που έκανε και ντρεπόταν και πνιγόταν. Τα σκέφτεται όλα αυτά, κάθεται στο σπίτι του και προσπαθεί να καταλάβει τι έχει κάνει ή τι πρέπει να κάνει κατά κάποιον τρόπο. Στην ουσία, εγώ θα πω ότι κάνει μια στρατηγική, γιατί όχι. Νιώθει, ας πούμε, κάποιες τύψεις, έχει εξασθενήσει επίσης, δηλαδή δείχνει ότι μπορεί να ασθένησε κιόλας αυτό το άτομο. Κατά τη διάρκεια που δεν είσαστε μαζί, να μάθεις λοιπόν, να ακούσεις ότι αυτό το άτομο δεν είναι και τόσο καλά, αλλά αυτό που σου λέω δεν είναι καλά ψυχολογικά περισσότερο, γιατί τα σκέφτεται συνέχεια όλα αυτά που έχει κάνει, άρα έχει ξυπνήσει που λέγω. Με την εγκράτεια, πάμε να δούμε τι θέλει να μας πει η εγκράτεια εδώ, για να δούμε. Η εγκράτεια μας λέει ότι αυτό που σου είπα, ότι έχει οριμάσει. Έχει οριμάσει. Κάτσε λίγο να ισιώσω εδώ ότι έχει οριμάσει λοιπόν. Και καλά έκανε, γιατί αυτό που σκέφτεται είναι ότι δεν μπορεί χωρίς εσένα, σε σκέφτεται πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ ερωτευμένο μαζί σου αυτό το άτομο, δεν φεύγεις από τη σκέψη του καθόλου και γι' αυτό φυσικά με τον υπότιτο ράδον μας λέει ότι θα σε διεκδικήσει. Θα σε διεκδικήσει και μάλιστα θα έχει και τύχη πάνω στη διεκδίκηση που θα σου κάνει. Βέβαια και εσύ θα νιώσεις πάρα πολύ ωραία, θα νιώσεις την τύχη σου να αλλάζει με τούτα και με τα άλλα. Δηλαδή είναι σαν να περνούσες ένα πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Τώρα θα σου μιλήσω για χρόνια και λίγο θα κουφαθείς, ίσως και 15-16 χρόνια που ξέρεις... η τύχη σου δεν ήταν και η καλύτερη, οπότε ξέρεις, τώρα θα αρχίσεις να βλέπεις πράγματα να κινούνται. Θα αρχίσεις να βλέπεις μια καλή ενέργεια, να τη νιώθεις και ξαφνικά θα αρχίσουν να ομορφαίνουν και να γίνονται πιο τυχερά τα πράγματα γύρω σου. Με τα 10 πεντάκτηνα είπαμε ότι θέλει αυτός ο άνθρωπος να σου φέρει σταθερότητα, για να δούμε. Κοίταξε, αυτός ο άνθρωπος έχει αρρωστήσει γιατί έχει μάθει κάτι άσχημο για σένα. Δεν ξέρω αν έχει μάθει κάτι, ότι παράδειγμα σε διεκδικεί κάποιος άλλος, γιατί βλέπω και μια τέτοια ενέργεια εδώ, η αλήθεια είναι. Και επειδή είσαι το καλό του δεκάρι, ίσως κάποια άσχημα νέα που δείχνει ότι παίρνει εδώ, ίσως να έχουν να κάνουν με τον ακόλουθο το ράδον που μπορεί να σε διεκδικήσει κάποιος άντρας μικρότερης ηλικίας. Στα κορίτσια απευθύνομαι τώρα. Δηλαδή να έχετε ξεκινήσει κάποιες επικοινωνίες ερωτικές με ένα άλλο άτομο και κατά κάποιον τρόπο αυτός να το έχει μάθει. Μάλιστα. Εδώ είσαι εσύ, για σένα πρόκειται, όντως εδώ πραγματικά δείχνει ότι για σένα έμαθε κάτι τέτοιο, ότι έχεις ένα φλερτ ρε παιδί μου, μιλάς με κάποιον, συζητάς με κάποιον, ξεκίνησες ίσως και σιγά σιγά πρώτα ραντεβού ή θα ξεκινήσεις άμεσα ή εσύ τέλος πάντων να αφήνεις αυτό το άτομο να σκέφτεται αυτό το θέμα. Και μάλιστα δείχνει ότι το καινούριο πρόσωπο που σε πλησιάζει, ότι είναι πάρα πολύ καλά στα επαγγελματικά. Δηλαδή έχει καλή ενέργεια και οπότε είναι σαν να νιώθει ότι κάτι μπαίνει ανάμεσά σας και σε κλέβει από αυτόν. Δηλαδή εδώ σκέψου ότι είναι ο κλέφτης, να σου το πω έτσι. Και νιώθει ότι κάτι μπαίνει ανάμεσά σας και σας κλέβει. Δεν ξέρω αν το έχει δει καν, αλλά έχουμε πει πολλές φορές ότι τα καρμικά ζευγάρια
νιώθουνε πράγματα. Δηλαδή μπορεί να μην συμβαίνει τίποτα από όλο αυτό, να είναι να συμβεί και αυτός ο άνθρωπος να το διαισθάνεται, να διαισθάνεται τον κλέφτη. Και έτσι να πέφτει πάρα πολύ η ενέργειά του, η ενέργειά της, γιατί κάνει, είπαμε, πολλά σενάρια. Πάρα πολλά σενάρια. Πάρα πολλές ώρες επίσης κάθεται μόνο του αυτό το άτομο. Με τα 7 ξύφη είπαμε ότι στο παρελθόν έφυγε με πολύ ιδιαίτερο τρόπο εννοώ κάποιον που φεύγει χωρίς λόγο, αλλά να μας πει τη φράση περίπου «εγώ πνίγομαι σε αυτή τη σχέση, δεν έχω ελευθερία, άρα μπορεί να ήσασταν πάρα πολλά χρόνια μαζί». Έφυγε λοιπόν και αυτό που έκανε ήταν κάτι πάρα πολύ ανώριμο. Πάρα πολύ ανώριμο. Λοιπόν, εδώ με τα 7 πεντάκτηνα σου είπα πριν ότι τους σπόρους τους έχεις βάλει εσύ, έχεις κάνει πάρα πολλή δουλειά για να γυρίσει αυτός ο άνθρωπος πίσω στο σπίτι σας. Άρα, ή στο σπίτι σου τέλος πάντων, δεν ξέρω αν είχατε σπίτι μαζί, αλλά αυτό έχεις κάνει την εργασία λοιπόν για να έρθει αυτός ο άνθρωπος πίσω. Έχεις παλέψει, 7 ράβδι. Είπαμε, η 7 ράβδι είναι μια κάρτα που η τύπισσα αυτή είναι στο κέντρο της γης, παλεύει για τα οράματά της και τους στόχους της και κερδίζει. Κερδίζει λοιπόν το εξής αυτή η κυρία. Κερδίζει έναν άνθρωπο, δηλαδή να έχει μετατραπεί αυτός που μας ενδιαφέρει σε έναν άνθρωπο, πώς το λένε, που σου φέρνει ότι είναι πάρα πολύ καλός για σένα. Και πάλι θα σου μιλήσω για ωριμότητα εδώ. Ορίμασε αυτό το άτομο πάρα πολύ και έχει γίνει ένας καταπληκτικός άνθρωπος. Κάτι που είναι τελείως διαφορετικό από αυτό που γνώρισες. Άρα εδώ θα τολμούσα να πω ότι και εσείς εδώ μπορεί να περιμένετε χρόνια. 1 χρόνο τουλάχιστον. Ήσασταν μαζί και χρόνια. Βέβαια δεν ισχύει. Όλα τα στοιχεία δεν ισχύουν για όλους, έτσι. Αλλά δηλαδή δεν είναι το άνοιγμα μόνο για αυτούς που ήταν πολλά χρόνια μαζί ή λείπει πολλά χρόνια, αλλά δείχνει μια ενέργεια ότι δεν είναι ρε παιδί μου κάποιες μέρες. Εδώ λείπει αυτό το άτομο καιρό, γιατί έπρεπε, δες λίγο, από παιδική ενέργεια που είχε στο παρελθόν να οριμάσει και να γίνει ένας άνθρωπος φιλοσοφημένος για τη ζωή. Θεωρεί και αυτό το άτομο ότι έχει θυσιάσει πράγματα και γιατί όχι, δεν διαφωνώ εγώ σε αυτό, μπορεί πραγματικά να έχει θυσιαστεί. Νιώθει πάρα πολλές τύψεις, με ό,τι και αν έχει κάνει στη ζωή του αυτό το άτομο, το έχει φυλακίσει, δηλαδή φυλάκισε τον ίδιο του τον εαυτό σε καταστάσεις από τις οποίες ένιωθε για καιρό ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Ένιωθε πολλές τύψεις επίσης, νιώθει. Είναι σαν να είναι στην κυριολεξία φυλακισμένο επίσης αυτό το άτομο, δηλαδή μπορεί να σε απασχολεί πρόσωπο το οποίο πραγματικά να είναι φυλακή. Να έχει κάνει κάποια ανώριμα γεγονότα στο παρελθόν, εσύ ξέρεις πια, το οποίο να τον οδήγησαν στην κυριολεξία φυλακή. Εάν δεν είναι αυτό λοιπόν, είναι οι σκέψεις που νιώθει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει, γιατί θα κάνει κίνηση είπαμε, ένιωθε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ότι θυσίασε τη ζωή του αυτό το άτομο εκεί που ήταν, ίσως και τη σχέση σας να θυσίασε, γιατί δεν ξέρουμε. Εγώ βασικά λέω από την ανοριμότητα, γιατί δεν τολμούσε να πάρει αποφάσεις. Δεν μπορούσε να πάρει αποφάσεις. Ποιος ξέρει. Η Βασίλισσα των Ράδων εδώ όμως μας λέει ότι εσύ που ακούς έχεις ανακτήσει τις δυνάμεις σου ή τις ανακτάς σιγά σιγά, αρχίζεις να παίρνεις τα πάνω σου, γίνεσαι ένα δυναμικό άτομο και δικαιώνεις τον εαυτό σου στην ουσία. Κάτι άλλο που λέει εδώ είναι ότι μπορεί να έχετε ένα δικαστικό θέμα και να χρειαστείτε συμβολή ενός ανθρώπου σαν μέντορα να σας βοηθήσει να λύσετε κάποιο δικαστικό ζήτημα επίσης. Μια άλλη ιστορία είναι αυτή, απλά βγήκε και εγώ θα την πω. Μπορεί με αυτό το άτομο που περιμένεις να γυρίσει επίσης να έχεις κάποιο δικαστικό θέμα και να μπερδεύεται ένα άλλο άτομο, πατέρας του ας πούμε, ή ο αδερφός του,
και να μπερδεύετε στη φάση αυτή και να σας βοηθήσει να έρθει μια ισορροπία για να βγείτε και όλοι σας νικητές από αυτή την κατάσταση. Ειδικά αν είχατε μακροχρόνια δικαστικά ζητήματα μεταξύ σας. Εάν δεν είναι αυτό, δείχνει ότι πραγματικά έρχεται μια δικαίωση, μετά είπαμε από πάρα πολύ καιρό. Με τα 9 πεντάκτηνα έχετε εκπαιδεύσει ή χρειάζεται να εκπαιδεύσετε τον εαυτό σας στον επαγγελματικό σας χώρο. Μπορεί δηλαδή αυτή τη στιγμή να βρίσκεστε σε ένα εκπαιδευτικό στάδιο, δηλαδή να έχετε πάει καινούργοι σε μία δουλειά και να εκπαιδεύεστε για την εταιρεία. Αν όχι, εδώ δείχνει ότι μπορεί να έχετε δική σας δουλειά και να εκπαιδεύετε άτομα, δηλαδή να είστε καθηγητές και να κάνετε δουλειά από το σπίτι. Να εκπαιδεύετε παιδιά, να είστε δάσκαλοι ή να εκπαιδεύετε ανθρώπους σε θέματα ομορφιάς. Επίσης, να πουλάνε σπίτια και αυτός για να πουλήσει σπίτι πρέπει να εκπαιδευτεί κατά κάποιον τρόπο. Γενικά σου είπα ότι για να κάνει με γη και νομίσματα, τράπεζα, ταμεία, να πας να δουλέψεις σε ένα ταμείο, ας πούμε σε ένα σούπερ μάρκετ και να εκπαιδεύεσαι πάνω σε αυτό. Γενικά όμως δείχνει ότι σιγά σιγά θα φτάσεις σε ένα σημείο που ό,τι θέλεις θα λες θέλω αυτό και θα έρχεται. Και έκανες, μπράβο, εκπαίδευσες πάρα πολύ τον εαυτό σου, ίσως κάνεις και κάποιο σεμινάριο τώρα πάνω σε αυτό, σεμινάριο, πτυχίο, ξέρεις, το οτιδήποτε έχει να κάνει με την εκπαίδευση, ξαναλέω, μπορεί να ολοκληρώνεις ένα πτυχίο γιατί λες ότι τα είχες παρατήσει στο παρελθόν και κάπου πήγανε στραβά τα πράγματα και τώρα τρέχεις να μαζέψεις, μπορείς βέβαια, κάτω λίγο από πιο δύσκολες συνθήκες γιατί πέρασες πολλά, αλλά θα το πιάσεις από την αρχή να συμπληρώσεις τα κενά που λείπουνε σε ό,τι έκανες λάθος στο παρελθόν στα εργασιακά σου. Όσο αφορά λοιπόν τα ερωτικά σου, εδώ έμαθες μέσα από όλα όσα έχουν συμβεί, τι πρέπει να κάνεις για να διορθώσεις την σχέση, γιατί είχες αφήσει και εσύ κενά στη σχέση. Εντάξει, μάλιστα. Εδώ λοιπόν με τους 6 ράβδους βγαίνεις νικητής, νικήτρια, για να δούμε πάνω σε τι. Για το μέλλον σου, που όχι απλά έρχεται και φαντάζει όπως το βλέπεις υπέροχο, υπάρχει λοιπόν τεράστια ελπίδα. Το νερό στις τράπουλες είναι το συναίσθημα, τεράστια ελπίδα στην αγάπη, στο άμεσο μέλλον σου, άμεσο, πολύ γρήγορα, να περάσει μια μπόρα τώρα που έχεις εδώ μπροστά σου, μια τρικυμία να στο πω έτσι, για να αρχίζει να ξεκαθαρίζει το τοπίο με καταπληκτικές, αισιόδοξες ενέργειες για ένα μέλλον ισορροπημένο στην ερωτική σου ζωή, και με μια ελπίδα για ένα υπέροχο μέλλον για σένα στο σπιτικό σου, και με τους 10 ράβδους που είπαμε ότι αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει πια δεν αντέχει το χωρισμό σας. Για να δούμε. Θέλει να ξεκαθαρίσει τα πράγματα μαζί σου γιατί δεν αντέχει πραγματικά αυτό που ζείτε. Επίσης είναι θυμωμένος που, πώς το λένε, που δεν έχετε επικοινωνία. Ξέρεις, επειδή μας τον έβγαλε βασιλιά ράβδων και εσύ βασίλισσα ράβδων βέβαια, και οι δυο θα πω ότι δεν επικοινωνούσατε για καιρό, λόγω ότι είχατε πολύ εγωισμό και οι δυο σας. Βέβαια αυτό ήταν και το μάθημά σας, έτσι. Αυτό ήταν το μάθημά σας, ότι έπρεπε να φύγει ο εγωισμός. Μέχρι να πάρουμε χαμπάρι τι πρέπει να φύγει, βλέπεις μάνι πόσο καιρός πέρασε. Κεντρική σου κάρτα είναι μια γυναίκα που θα πρέπει να γίνεις εσύ, μια γυναίκα που να κυνηγήσεις λίγο περισσότερα πράγματα στη ζωή σου, ίσως τα καλύτερα οικονομικά σου. Βέβαια είπαμε ότι έρχεται μια απίστευτη τύχη μέσα από τα άσχημα νέα που έχεις πάρει για το άτομο που σε ενδιαφέρει, και ίσως είπαμε μάθεις ότι δεν είναι και τόσο καλά στην υγεία του, μέσα από μετανιώματα, από κλέφτες. 2 φορές βγήκε η κάρτα του κλέφτη.
Δηλαδή, με λίγα λόγια προσπάθησαν να σας κλέψουν τη ζωή, ευτυχώς δεν τα κατάφεραν. Ευτυχώς έχετε προστασία, αλλά όπως είπαμε κρεμαστήκατε, δηλαδή θυσιαστήκατε γιατί έπρεπε να πληρώσετε ένα κάρμα, το οποίο τώρα σε αυτό το κάρμα έρχεται μία δικαίωση για αυτή τη μάχη που μπορεί να τη δίνατε μόνοι σας, δηλαδή να μην μπορούσε να σας καταλάβει κανένας τι είδους μάχη δίνατε και πόσο υποφέρετε, γιατί μου βγάζετε, είπαμε, τελευταία πάρα πολύ και την περηφάνεια σας, ότι δεν θέλετε να δείχνετε, ρε παιδί μου, ότι, πώς το λένε, ότι υποφέρετε. Ίσως με τους 10 ράβδους που βγάλατε θα έπρεπε να ζητήσετε κι εσείς κάποια βοήθεια, ιδίως και στα οικονομικά, γιατί μου βγάλατε εδώ ότι κάνατε κι εσείς κάποια λάθη στο οικονομικό σας τομέα. Βέβαια, ευτυχώς τώρα κι εσείς τα διορθώνετε όλα. Εγώ βλέπω ότι έρχεται μία τύχη στο σπίτι σου και θέλω πάρα πολύ, σε παρακαλώ, να δεις αυτή τη γυναίκα ότι προσέχει τον εαυτό της, τον αγαπάει, κυνηγάει την επιτυχία, τα χρήματα, τη δόξα. Δεν είναι κακό. Μας έχουν μάθει ότι είναι κακό να κυνηγάμε κάτι καλό. Δηλαδή, τα χρήματα, γιατί όχι. Δεν τα κυνηγάμε τα χρήματα κάνοντας κάτι κακό. Κυνηγάμε τα χρήματα, τη δουλειά, να πετύχουμε κάποια πράγματα για να έχουμε μια ζωή καλύτερη. Δεν κάνουμε Θεό το χρήμα με αυτόν τον τρόπο. Μη γεμίζεις ενοχές στο μυαλό σου. Αν θέλεις παραπάνω πράγματα πόσο έχουν οι άλλοι, μακάρι να καταφέρεις και να τα έχεις. Λοιπόν, ξεκαθαρίσματα λοιπόν, μέσα από τύψεις, μέσα από μαθήματα, θεραπεία, γιατί βγήκε η εγκράτεια. Θεραπεύετε λοιπόν τις λάθος επιλογές και οι δυο σας που κάνατε στο παρελθόν. Εσείς είστε σε μια φάση που σας έχει κλαπεί πολύ μεγάλο μέρος της ζωής σας για πάρα πολλά χρόνια. Είχατε πολλά εμπόδια, όπως είπαμε και στην αρχή. Φτάνατε μέχρι ένα σημείο και δεν πίνατε νερό, που λέω εγώ, δηλαδή δεν ολοκληρωνόταν κάτι. Μια απίστευτη δικαίωση με τύχη λοιπόν περιμένετε στο σπιτικό σας, μια ελπίδα για το μέλλον, υπάρχει πολύ μεγάλη ελπίδα για να έχετε ένα καταπληκτικό μέλλον και εγώ σας το εύχομαι με όλη μου την καρδιά. Επίσης να σας ευχαριστήσω που είδατε ακόμη μία φορά ή μία φορά, δεν ξέρω πόσες φορές είδατε κάποιο βίντεο μου, τέλος πάντων εγώ ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σας στο κανάλι. Αν κάνετε εγγραφή, πατήστε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήστε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρεούλα. 2ωρο, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο στις 9 η ώρα το βράδυ και στις δύο περιπτώσεις και για τα δύο κανάλια δηλαδή πρέπει να είσαι άνω των 18 για να τα δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Κάθε φορά σου λέω ότι να γίνεις αυτή εδώ η γυναίκα, η όμορφη. Η ομορφιά είναι υποκειμενική, οπότε εσύ να σου αρέσεις, εσένα να αρέσεις πρώτα απ' όλα, εσύ να αγαπήσεις τον εαυτό σου και όταν τον αγαπήσεις η άβρα σου θα βγαίνει έτσι, ώστε κανείς δεν θα μπορεί να σε πλησιάσει για να σου κάνει κακό, γιατί θα έχεις και αυτοπεποίθηση, αλλά και θα έχεις θωρακίσει και τον εαυτό σου. Σταμάτα λοιπόν να γίνεσαι παιδί, πάρε την κατάσταση στα χέρια σου, σήκω και πάρε τη ζωή στα χέρια σου, μην περιμένεις κανένας να το κάνει για σένα. Όλα εμείς τα κάνουμε σε αυτή τη ζωή, κατάλαβε το. Το ξέρω ότι το ξέρεις, αλλά καμιά φορά, ας πούμε, επειδή έχουμε πέσει πάρα πολύ ενεργειακά, κάποιος θέλουμε να μας ταρακουνήσει για να το κάνουμε. Εγώ βλέπω ότι στα ανοίγματα γενικότερα βγαίνει μια ενέργεια δυναμική τώρα τελευταία, γιατί υπάρχουν κάποιες μέρες που μου βγάζεις κάποιες ενέργειες πολύ άτονες. Τώρα όμως σε βλέπω ότι είσαι έτοιμη να τα βάλεις πέρα με τους κλέφτες στη ζωή σου, να έρθει η δικαιοσύνη, να ξεκαθαρίσεις τη ζωή σου με το άτομο που σε ενδιαφέρει για να γίνει ένα όμορφο σπιτικό που, όπως είπαμε, έρχεται τύχη. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ θερμά.